Το εισόδημά μας εξαρτάται άμεσα από την αγροτική παραγωγή. Οι συνέπειες του εμπάρκου, η άγρια φορολόγηση των αγροτών, οι μειωμένες τιμές στους αγρότες από χωράφια τους. Αυτό για μας σημαίνει ότι θα μειωθούν περισσότερες ημέρες εργασίας με αποτέλεσμα η πλειοψηφία των εργαζομένων να μην μπορούν να δημιουργήσουν προϋποθέσεις ένταξης στο δομείο ενεργείας. Παράλληλα, στις επιχειρήσεις διαλογής και ψήξης εργάζονται και πολύ φτωχοί αγρότες για να συμπληρώσουν το λιγοστό εισόδημά τους. Η πολιτική της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και κεφαλαίων που ξεκινήσει τη φτωχομεσαία αγροτιά είναι η συνέχεια της ίδιας αντιλαϊκής πολιτικής που πετσόκοψε μισθούς, συντάξεις, γκρέμισε, μειώνει δραματικά τις παροχές προς την υγεία, παιδεία και κοινωνική πρόνοια. Ψηφίζει ελαστικές σχέσεις εργασίας. Αφήνει απροστάτευτους στους άνεργους, κόβει το ρεύμα το φτωχό λαό, ενώ την ίδια στιγμή δεν ζητάει τα χρωστούμενα από τους επιχειρηματικούς ομίλους. Είναι η ίδια η πολιτική που βάζει στο στόχαστρο το πενιχρό ταμείο ενεργείας. Συνάδελφοι, για ακόμα μία φορά τα άλλη τα προβλήματα τα βλέπουμε πάλι μπροστά μας, όχι ότι δεν το ξέραμε, ότι εδώ και χρόνια δεν δίνουν λύση, πραγματική λύση, εκεί που χρειάζεται. Υποτίθεται ότι εμείς οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι και οι εργαζόμενοι όλοι είμαστε ένας πυλώνας που θα έβγαζε αυτή τη χώρα από αυτή τη λέλαπα που δεν ευθυνόμαστε εμείς. Ευθύνονται εδώ και χρόνια αυτοί που μας κυβερνάνε. Αυτοί τα κάνανε, αυτοί συνεχίζουν και αυτοί θα κάνουν και αύριο αυτά που κάνουν. Το θέμα είναι ότι στη ξεφτύλα, να μου επιτραπεί η έκφραση αυτή, στη ξεφτύλα που τους δέρνει όλους αυτούς, φέτος, εκτός από τη φορολογία και το ασφαλιστικό που ταλανίζουν όλο τον ελληνικό λαό, ειδικά τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους αγρότες, έρχεται και το κερασάκι στην τούρτα, αυτή η ξεφτύλα στις αγροτικές τιμές σε όλα τα προϊόντα, και δεν αναφέρουμε μόνο για την Πέλα και την Ημαθία, για το ροδάκινο τώρα, και σε όλα τα προηγούμενα προϊόντα, σε όλη την Ελλάδα που έχουν οι αγρότες, και θα υπάρχει πολύ φτώχεια φέτος το χειμώνα. Όχι ότι πέρσι ήμασταν καλύτερα, αλλά φέτος θα υπάρχει πολύ περισσότερο. Στο τέλος, εφαρμοζόμενες πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα αντιαγροτικά μέτρα της κατά τα άλλα αριστερής, μνημονιακής αριστεράς. Η φρουτοπαραγωγή μας δεν πουλιέται ή καλύτερα γίνεται έρμεο της ασυδοσίας των εμπόρων και μεταποιητών και η κυβέρνηση στηρίζει κλέφτικα. Αυξάνει τα ασφάλιστρα στον ΕΦΚΑ και ας είναι πάνω από το 55% των αγροτών που δεν έχει τη δυνατότητα να ανταποκριθεί και μένει χωρίς βιβλιάριο ασθενείας και χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Συνεχίζει να αποδέχεται τα χαράτσια στην υπερβολή των δηλώσεων ΟΣΔΕ μέσω του ΓΕΑ επιχειρήν και ας προβλέπεται αυτό να γίνεται δωράν. Συνεχίζονται παράκριβες συνταγογραφείς και πιστοποιείς για ψεκασμούς και ψεκαστικά μηχανήματα. Συνεχίζεται χαράτσια με τις υπέροχες ασφαλιστικές φορές στον ΟΓΑ και ας μην καλύπτει ο κανονισμός την πλήρη ασφάλιση της παραγωγής, του ζωικού κεφαλαίου και των υποδομών των αγροτοκτηνοτρόφων στο 100% της ζημιάς, από όλα τα αίτια ζημιών, φυσικών φαινομένων και ασθενειών, σε όλα τα στάδια ανάπτυξής της. Και μιλάμε για μια ακόμη χρονιά που τα στοιχεία της φύσης, παγετός, χαλάζια, βροχοπτώσεις, έχουν τσακίσει την φρουτοπαραγωγή μας. Τα αεροπλάνα της αντιχαλαζικής προστασίας ακόμη να πετάξουν από πολλές περιοχές του κάμπου της Ημαθίας και της γειτονικής Πέλας. Οι κυβερνώντες όμως, χωρίς να αποδίδουν το προβλεπόμενο 20% της κρατικής συμμετοχής στον προϋπολογισμό του ΕΛΓΑ, έχουν υπερδιπλασιάζει τις εισφορές μας, έχουν κάνει πλήρως ανταποδοτικό τον ΕΛΓΑ
και παίρνουν και 30 εκατομμύρια ευρώ από αυτόν για τις μνημονιακές υποχρεώσεις της κυβέρνησης. Την ίδια στιγμή εμείς ακόμη περιμένουμε να πάρουμε τα ψίχουλα των έτσι κι αλλιώς άδικων εκτιμήσεων των 16 και παλιότερων χρόνων των ενστάσεων του 15, των ΨΕΑ και άλλων.